Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε το νέο εναλλασσόμενο βάρος 4 κιλών της εταιρείας One Shot. Πριν περιγράψω τη λειτουργία και τη χρήση του συγκεκριμένου έρματος, πρέπει να πω ότι η κατάδυση με εναλλασσόμενο βάρος απαιτεί αρκετή εμπειρία, απαιτεί αρκετή προπόνηση και πολύ καλή εξοικείωση με τον εξοπλισμό. Και σίγουρα κάποιος που θα δοκιμάσει την κατάδυση με εναλλασσόμενο έρμα θα πρέπει να το κάνει σε συνθήκες αρκετά ελεγχόμενες και σε συνθήκες ο οποίος νιώθει πάρα πολύ άνετα, είναι πολύ εξοικειωμένος. Δεν θα πρότεινα σε κάποιον να το δοκιμάσει κατά τη διάρκεια του ψαρέματος. Θα έλεγα ότι από τη στιγμή που επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε εναλλασσόμενο βάρος στην κατάδυσή μας, καλό θα ήταν να έχουμε κάνει κάποια προπόνηση, να έχουμε δει πώς δουλεύει σε συνθήκες ελεύθερης κατάδυσης, χωρίς δηλαδή να έχουμε στο μυαλό μας και το ψάρεμα. Και σίγουρα θα πρότεινα η χρήση του να γίνει σταδιακά, σε αρκετά εύκολα για τον κάθε δίτη βάθη, μέχρι να φτάσουμε σε ένα σημείο στο οποίο έχουμε στόχο να ψαρέψουμε. Και πρακτικά αλλά και για θέμα ασφάλειας, πρέπει να πω ότι η κατάδυση με εναλλασσόμενο βάρος πρέπει να γίνεται πάντα με ζευγάρι. Και αυτό γιατί μιλάμε για μια κατάδυση η οποία σίγουρα θα γίνει από κάποιο βάθος και κάτω, όταν μιλάμε δηλαδή για κατάδυση με έρμα, για κατάδυση με εναλλασσόμενο έρμα, το ζευγάρι είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο στο θέμα της ασφάλειας, αλλά είναι και πρακτικό στο θέμα του να διαχειριστεί το έρμα με τη σημαδούρα. Το συγκεκριμένο βαρύδι, όπως βλέπετε, είναι χρησιμοποιημένο, είναι το βαρύδι που χρησιμοποιώ εγώ. Μου το είχε στείλει ο κατασκευαστής από την πρώτη στιγμή που το είχε κατασκευάσει. Το έχω χρησιμοποιήσει αρκετά, δεν το χρησιμοποιώ συνέχεια. Το έχω χρησιμοποιήσει ωστόσο αρκετά. Είναι ένα βαρύδι αρκετά πρακτικό, αλλά οι συνθήκες οι οποίες θα το χρησιμοποιήσει κάποιος, στο δικό μου το μυαλό τουλάχιστον και στο δικό μου τρόπο ψαρέματος, είναι συγκεκριμένες. Να δούμε πώς λειτουργεί λοιπόν το συγκεκριμένο έρμα, το οποίο όπως βλέπετε είναι ένα βαρύδι που θυμίζει ένα απλό αποσπόμενο βάρος, απλά στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι αρκετά μεγαλύτερο, είπαμε ότι ζυγίζει 4 κιλά. Θα το βάλουμε λοιπόν στη ζώνη ανάποδα και όπως βλέπετε στο βίντεο εδώ πέρα με το φίλο μου τον Κώστα, ο οποίος το φοράει, μας δείχνει πώς φοριέται, μπαίνει δηλαδή με το ένα χέρι και θα το ασφαλίσουμε με αυτό εδώ πέρα το πλαστικάκι, χωρίς να κοιτάμε. Θα έρθουμε σε οριζόντια θέση, γιατί όπως καταλαβαίνετε σε μια ελαστική ζώνη τα 4 κιλά σε ένα τόσο μικρό σημείο δεν θα είναι εύκολο να τα κρατήσει η ζώνη. Θα πρέπει δηλαδή γρήγορα να έρθουμε σε οριζόντια θέση και κανονικά κατά την κατάδυση θα έχουμε υπολογίσει το βάθος στο οποίο θα θέλουμε να βγει το έρμα από τη ζώνη μας και όταν λοιπόν το σκοινί τερματίσει, όπως βλέπετε εδώ και στο βίντεο, θα τραβήξει αυτό το σκοινάκι την ασφάλεια, θα το απασφαλίσει και αντίστοιχα θα απελευθερωθεί από το σώμα μας. Ώστε να συνεχίσουμε την κατάδυση χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε κάποια κίνηση, να γίνει δηλαδή αυτόματα. Πολύ καλή ιδέα, έχουμε ελεύθερα και τα δυο μας χέρια και απλά θα νιώσουμε λίγο το σταμάτημα που θα μας κάνει η απεμπλοκή του έρματος από τη ζώνη, ένα στιγμιαίο σταμάτημα. Και εδώ πέρα που είπαμε και για το ζευγάρι, θα πρέπει το ζευγάρι μας να κρατήσει τη σημαδούρα με το σκοινί για το έρμα, να μην το πάρει π.χ. το ρεύμα ή το κύμα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι αρκετά πρακτικό να έχουμε παραπάνω κιλά κατά την κατάδυση και λιγότερα κιλά κατά την ανάδυση. Είναι μια παράμετρος η οποία θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Θα μπορέσουμε δηλαδή με αυτόν τον τρόπο να ψαρέψουμε λίγο πιο άνετα και να αναδυθούμε πιο άνετα, χωρίς να καταπονήσουμε ιδιαίτερα τα πόδια μας, το σώμα μας δηλαδή. Πράγμα το οποίο μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντικό και με αυτόν τον τρόπο θα μας δώσει πιο ξεκούραστες βουτιές σε ένα δεδομένο και σε ένα συγκεκριμένο βάθος. Το έχω δοκιμάσει σε διάφορα βάθη. Σίγουρα θα βοηθήσει πάρα πολύ σε κάποιο είδους ξεβράχωμα, δηλαδή να κάνουμε πολλές βουτιές στο ίδιο σημείο. Είναι ιδανική λύση. Δεν ξέρω αν θα βοηθήσει το να μείνει δηλαδή ένα έρμα 3, 4, 5 μέτρα από το βυθό της θάλασσας ή ίσως μερικές φορές να ενοχλήσει κάποια ψάρια. Δεν ξέρω αν είναι ιδανικό για κάθε είδος ψαρέματος. Σίγουρα πάντως είναι αρκετά ξεκουραστό. Μία παρατήρηση που έχω να κάνω είναι ότι θα πρέπει κάθε φορά που πριν το χρησιμοποιήσουμε να
Ελέγχουμε εδώ πέρα το ανοξίδωτο έλασμα, το οποίο μερικές φορές έχει την τάση να κολλάει πάνω στο μολύβι, οπότε ίσως θα το καταλάβουμε ότι έχει αυτό το πρόβλημα, γιατί θα δυσκολευτούμε να το βάλουμε στη ζώνη. Οπότε με κάποιο μαχαίρι, πιθανόν χοντρό μαχαίρι, πριν το χρησιμοποιήσουμε, να το ανοίξουμε λίγο, ώστε να βγαίνει εύκολα από τη ζώνη. Ανάλογα το πάχος της ζώνης μας θα το ανοίξουμε αντίστοιχα, ώστε να βγαίνει ακόμα πιο εύκολα. Θα πρέπει η σημαδούρα μας να είναι καλής ποιότητας, γιατί αυτό το βάρος πιθανότατα να την δυσκολέψει, δηλαδή άμα η σημαδούρα είναι ταλαιπωρημένη μπορεί να σκιστεί. Πρέπει να το έχετε υπόψη σας και αυτό. Αντίστοιχα και το σκοινί της σημαδούρας, καλό είναι να είναι λίγο πιο χοντρό από το συνηθισμένο, ώστε να μπορούμε εύκολα να το ανακτήσουμε από το βυθό. Θέλει προσοχή σίγουρα στο μήκος του σκοινιού που θα έχουμε αφήσει, γιατί για κάθε βουτιά πιθανότατα να θέλουμε να βγει νωρίτερα ή αργότερα, οπότε θέλει και εκεί λίγο έλεγχο. Μου έχει συμβεί να έχω αρκετό σκοινί, με αποτέλεσμα να χρειαστεί τελικά να κατέβω στον πάτο και να βάλω το χέρι μου να το βγάλω, γιατί είχα επιστρέψει πιο ρηχά, με αποτέλεσμα να μην τεντώσει το σκοινί της σημαδούρας, οπότε να μην βγει αυτόματα. Αυτό είναι λοιπόν το εναλλασσόμενο βάρος της εταιρείας One Shot, το οποίο ζυγίζει 4 κιλά και το οποίο απευθύνεται σίγουρα σε κάποιον έμπειρο δίτη. Δεν είναι ένα βάρος για έναν αρχάριο σε καμία περίπτωση, είναι ένα βάρος με έναν δίτη ο οποίος έχει εξοικειωθεί με τον εξοπλισμό του και ο οποίος ξέρει πώς να το εκμεταλλευτεί με ασφάλεια και χωρίς να τον δυσκολέψει, το αντίθετο, να το εκμεταλλευτεί με τρόπο τέτοιο που θα τον διευκολύνει. Η λιανική τιμή του συγκεκριμένου βάρους είναι στα 80 ευρώ, το οποίο θα το πρότεινα σε κάποιον ο οποίος είναι εξοικειωμένος με εναλλασσόμενα βάρη και ο οποίος έχει συνηθίσει να κρατάει το εναλλασσόμενο στο χέρι. Θα του το πρότεινα να το δοκιμάσει, είναι δηλαδή μια ωραία εναλλακτική, ώστε να φύγει το εναλλασσόμενο από το χέρι του και να το έχει κατευθείαν στη ζώνη. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.